Ο ήρωας ενός έθνους μπορεί να είναι ο κακός του γείτονά του. Ο Βυζαντινός αυτοκράτορας Βασίλειος ο Βουλγαροκτόνος, σημαντική προσωπικότητα στο ελληνικό πάνθεον των ηρώων, δεν είναι λιγότερο σημαντικός ως αντικείμενο μίσους για τη δική μας εθνική μυθολογία. Αλεξάνδρ Κιώσεφ, Βούλγαρος πολιτισμιολόγος. Ο Βασίλειος ανέβηκε στην εξουσία μόλις στα 18 του και έτσι σε πολλά πράγματα εμπιστευόταν τους γύρω του και ειδικά τον θείο του. Σταδιακά αποκτούσε μεγαλύτερο ρόλο. Αφιέρωσε τη ζωή του στην αυτοκρατορία, ακούραστα και αδιάκοπα, και στη στρατιωτική και στην πολιτική ζωή. Ένας 18χρονος βασιλιάς όμως ήταν αδύναμος. Έτσι, πολλοί ευγενείς και στρατηγοί στα ανατολικά βρήκαν την ευκαιρία να επαναστατήσουν, αναζητώντας τον θρόνο για τον εαυτό τους. Το γεγονός αυτό έστρεψε τον Βασίλειο στο να είναι σκληρός, αδυσόπιτος και αυταρχικός. Όσο μένονταν ο εμφύλιος πόλεμος, οι Βούλγαροι, με αρχηγό τους τον Σαμουήλ, από το 977 ξεκίνησαν ένα νέο, καταστροφικό πόλεμο με την αυτοκρατορία, ορκιζόμενοι να ξαναπάρουν τα εδάφη και τη δύναμη που είχαν με τον Σιμεών. Για να νικήσει στους πολέμους του, ο Βασίλειος χρειάζονταν στρατιώτες ικανούς που να ενέπνεαν τρόμο. Έκανε μια πρόταση στον Βλαδίμηρο τον Πρώτο, τον βασιλιά των Ρος. Του προσέφερε την αδερφή του, την Άννα, σε γάμο. Σε αντάλλαγμα ζητούσε τους καλύτερους του άνδρες. Ο Βλαδίμηρος συμφώνησε και μάλιστα αποφάσισε να γίνει χριστιανός. Από το 989 μετά Χριστόν και μετά, οι Ρώσοι έγιναν χριστιανοί, ακολουθώντας το παράδειγμα των Σλάβων και των Βούλγαρων. Πλέον θα αποκτούσαν στενές σχέσεις με τους Βυζαντινούς και έως σήμερα είναι Ορθόδοξοι χριστιανοί. Σε αντάλλαγμα, 6.000 Ρώσοι, εμπειροπόλεμοι πολεμιστές, έφτασαν στα χέρια του Βασίλειου. Έμειναν γνωστοί ως η φρουρά των Βαράγκων και για τα επόμενα 400 χρόνια ήταν οι έμπιστοι σωματοφύλακες του αυτοκράτορα. Ήταν αδυσόπιτοι και ικανότατοι, η ελίτ του Βυζαντίου. Με τη νέα συμμαχία του, τους 6.000 μισθοφόρους Ρος και την βοήθεια των Γεωργιανών βασιλείων, ο Βασίλειος κέρδισε τον εμφύλιο και καθιερώθηκε ως βασιλέας των Ρωμαίων. Ταυτόχρονα, οι Άραβες ξεκίνησαν νέους πολέμους στην Ανατολή. Με 2 εκστρατείες, οι Βυζαντινοί όχι μόνο κέρδισαν τον πόλεμο στα Ανατολικά, αλλά υπέγραψαν ειρήνη με τους Άραβες το 999 μετά Χριστόν, η οποία διήρκησε 50 χρόνια. Τώρα, όλη η προσοχή του Βασίλειου θα ήταν στους Βούλγαρους. Για τα επόμενα 40 χρόνια, ο πόλεμος θα μένονταν ασταμάτητα ανάμεσα σε Βούλγαρους και Βυζαντινούς. Ο Βασίλειος κέρδιζε εδάφη στο βορρά και ο Σαμουήλ κέρδιζε εδάφη στο νότο. Καμία πλευρά δεν υπερτερούσε σημαντικά. Όλα άλλαξαν όταν ο στρατηγός Νικηφόρος Ουρανός στη μάχη του Σπερχιού κατέστρεψε τον νότιο βουλγαρικό στρατό το 996 μετά Χριστόν. Οι Βούλγαροι στην Ελλάδα ιτήθηκαν και οι Βυζαντινοί μπορούσαν πλέον να επικεντρωθούν στη Βουλγαρία, με τον νότο πλέον ασφαλή. Στη μάχη του Κλειδίου, το 1014 μετά Χριστόν, γράφτηκε το τέλος. Ο Βασίλειος διέλυσε τον βουλγαρικό στρατό και τελείωσε τον πόλεμο. Μετά από 600 χρόνια συνεχών πολέμων, τα Βαλκάνια θα επέστρεφαν στα χέρια των Βυζαντινών. Μετά την μάχη, ο Βασίλειος είχε αιχμαλωτήσει 15.000 Βούλγαρους στρατιώτες. Αποφάσισε να τους τυφλώσει όλους
αφήνοντας έναν μονόφθαλμο ανά 100 άντρες για να τους γυρίσει πίσω. Όταν τους είδε ο Σαμουήλ, λέγεται ότι πέθανε από τη λύπη του. Έτσι, ο Βασίλειος απέκτησε τον τίτλο Βουλγαροκτόνος. Η ολοκληρωτική νίκη έναντι των Βούλγαρων σηματοδοτούσε την ολική επιστροφή της αυτοκρατορίας στη θέση της υπερδύναμης και τη μεγαλύτερη ακμή του κράτους από τα χρόνια του Ιουστινιανού. Οι Βυζαντινοί ενσωμάτωσαν το βουλγαρικό κράτος και τα σλαβικά βασίλεια στην αυτοκρατορία. Συμμάχησαν με την Ουγγαρία, νίκησαν τους Λομβαρδούς στη Νότια Ιταλία. Ταυτόχρονα, οι Σλάβοι του Βορρά ίδρυσαν το βασίλειο της Πολωνίας και ο αραβικός κόσμος διαιρέθηκε. Στη διάρκεια της θητείας του, ο Βασίλειος δεν αμέλησε τους νόμους και τα εσωτερικά του κράτους. Έκανε τα θέματα μικρότερα για να έχουν λιγότερη εξουσία οι στρατηγοί και να είναι δυσκολότερο να επαναστατήσουν. Συνέχισε την νομοθετική μεταρρύθμιση των προηγούμενων Μακεδόνων. Με την επαναγωγή και τον πρόχειρο νόμο, ρύθμισε τα καθήκοντα των αρχόντων και τις σχέσεις εκκλησίας-κράτους, εξυγχρονίζοντας τους νόμους. Με το αλληλέγγυο προστατεύτηκαν οι αγρότες, αναγκάζοντας τους πλούσιους να πληρώνουν τους φόρους των φτωχών όταν εκείνοι δεν μπορούσαν. Με το επαρχιακό βιβλίο ρυθμίστηκαν οι υποθέσεις των εμπόρων και των βιοτεχνών. Όταν ο Βασίλειος πέθανε το 1025 μετά Χριστόν, η αυτοκρατορία ήταν στο απόγειο της δύναμής της. Ήταν το ισχυρότερο κράτος στη Μεσόγειο και στο άκουσμα του στρατού της επικρατούσε φόβος. Είχε δυνατούς συμμάχους, δικαίους νόμους, πλούσια εδάφη και ανεπτυγμένο εμπόριο. Τι θα γινόταν άραγε στο μέλλον?